Δύο-τρία πράγματα θέλω να πω. Πρώτα απ' όλα, αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά για την πρόκληση. Έτσι κι αλλιώς το παιχνίδι ήταν πάρα πολύ δύσκολο, μιας και είχαμε το σκορ του πρώτου αγώνα. Αλλά σίγουρα και μόνο ότι ο Πανσεραϊκός είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα και είναι μια ομάδα εδώ και 2 χρόνια. Κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη πορεία στη Super League 1. Νομίζω ότι λέει πολλά πράγματα για την αξία αυτή της πρόκλησης. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε άγχος. Αυτό ήταν το αρχικό μας πράγμα. Δεν είχαμε άγχος και το αρχικό μας πράγμα ήταν να δώσουμε χρόνο συμμετοχής σε παιδιά που δεν είχαν χρόνο συμμετοχής και σε συνδυασμό με τα παιδιά τα οποία έχουν την εμπειρία και έχουν και ένα αγωνιστικό αρχικό να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, κυρίως να πεσάρουμε πολύ ψηλά, κυρίως να τρέξουμε κάθε μπάλα. Και νομίζω ότι τα παιδιά κατάφεραν πάρα πολύ, έχοντας και φυσικά μέσα στις τάξεις ομάδας και σήμερα ένα καταπληκτικό Τσερίσι, ο οποίος με την ατομική του ικανότητα ενώ τα φάουλ μας έδωσε τη δυνατότητα να διεκδικήσουμε το παιχνίδι. Θα σταθώ στην αγωνιστικότητα των όλων των παιδιών, θα σταθώ στην οτροπία τους. Είναι μια ιστορική πρόκληση για τον Πανιόνιο και νομίζω ότι αξίζει να τη χαρούμε, αλλά όπως και τα παιδιά, όπως είπα και στα παιδιά, σήμερα να τα χαρούμε και αύριο το πρωί πάλι να μπούμε πάλι το μυαλό μας στο επόμενο παιχνίδι, που είναι και αυτό ένα δύσκολο και καθαριστικό παιχνίδι για μας, αυτό με το Άρος. Αυτά δεν έχουμε να ακούσουμε κάτι άλλο. Τι σημαίνει αυτή η νίκη μετά από ένα σερί όχι καλών αποτελεσμάτων και κυρίως όχι καλή εικόνα? Σήμερα έρχονται τούμπα όλα. Και η εικόνα και το αποτέλεσμα. Εγώ δεν θα έλεγα ότι. Θα έλεγα ότι οι εμφανίσεις δεν ήταν αυτές που θα θέλαμε να είναι στα προηγούμενα παιχνίδια, αλλά δεν νομίζω ότι τα αποτελέσματα ήταν άσχημα. Ενώ βαθμολογικά, μιας και το να πάρει σοπαλία στην Κρήτη ή μέσα στην Καλαμάτα είναι κακό αποτέλεσμα. Το ότι η απόδοσή μας δεν ήταν αυτή που έπρεπε, θα συμφωνήσω μαζί σου. Όμως, νομίζω αρκετά προβλήματα, κυρίως θέματα τραυματισμών, θέματα καρτών, νομίζω ότι μας αποσυντώνησαν λιγάκι. Θα έλεγα, ίσως θα μπορούσα να πω ότι ήμασταν και λίγο κουρασμένοι, μιας και αρκετά παιδιά τα οποία συμμετέχουν στην αρχική δεκάδα έχουν ένα αρκετό υψηλό βαθμό παιχνιδιών και απαιτήσεων και κούρασης ενδεχομένως. Νομίζω όμως ότι το αρχικό μας πλάνο, στόχος, αυτός που θέσαμε από την αρχή, είναι αυτός που εν τέλει συνεχίζουμε, γιατί εμάς, θα το πω και γιατί αυτά που προηγήθηκαν με την έννοια ότι υπάρχει λίγο, ας πούμε, μια εντύπωση και τα λοιπά για την ομάδα ότι δεν είναι σε ρυθμό, ίσως δεν είναι καλά. Η ομάδα είναι πάρα πολύ καλά, όντως εννοώ και ψυχολογικά και απ' όλα. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε εξ αρχής αυτή την ομάδα είναι να δημιουργήσουμε ένα ανταγωνιστικό σύνολο, να παίζει ποδόσφαιρο σαν αυτό. Έχουμε παίξει και στο πρωτάθλημα, όχι από μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά νομίζω σήμερα κάναμε ίσως τα καλύτερα μας παιχνίδια, τηρουμένως και τον αντιπάλο, έτσι. Θέλουμε να δημιουργήσουμε πρώτα ένα δυνατό σύλλογο, μια ομάδα η οποία θα διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το διεκδικήσουμε φέτος το πρωτάθλημα. Σίγουρα θα το κυνηγήσουμε. Όμως ο βασικός στόχος, ο πρώτος στόχος είναι αυτός και φυσικά να κυνηγήσουμε ό,τι γίνεται καλύτερο στα play-off. Αυτό έχω να πω, απλώς καμιά φορά δικούμε και την προσπάθεια των παιδιών. Μια δική πρόκληση. Θέλω να μου πείτε τα δικά σας συναισθήματα, γιατί γράφτηκαν κακώς τα ψέματα με ξαγράμματα αυτή η πρόκληση στην ιστορία του Πανιωνίου. Και αν είναι το κουμπί της αλλαγής για τη συνέχεια του πρωταθλήματος, για να φανεί. Κοιτάξτε, πάντα μια τέτοια δίνει αυτοπεποίθηση. Σίγουρα γράφεται στην ιστορία του συλλόγου σαν μια πολύ μεγάλη πρόκληση, αλλά νομίζω ότι δίνει περισσότερο αυτοπεποίθηση και καλύτερη ψυχολογία ώστε να μπορούν να δουλέψουν τα πράγματα ακόμα πιο καλά. Πάντα οι συνήθειες είναι σημαντικές και ιδιαίτερα για τα παιδιά, αλλά το αγωνιστικό πλάνο δεν αλλάζει. Αυτό που είναι θετικό όμως
πρέπει να το πω, είναι ότι είδαμε παιδιά σήμερα τα οποία όντως δεν είχαν χρόνο συμμετοχής, τα οποία όμως δείχνουν ότι έχουν συνέπεια, είναι εδώ μαζί μας και είναι έτοιμοι να μας βοηθήσουν. Και εξαιρετικός πλήφτη, να πούμε που τραυματίστηκε. Δεν αναφέρομαι γενικά σε ατομικά σε ποδοσφαιριστές. Εγώ νομίζω ότι ο Πλήφτη είναι ένα παιδί το οποίο είχαμε καιρό τώρα που θέλαμε να τον χρησιμοποιήσουμε γιατί πιστεύουμε σε αυτόν. Για μας και για μένα προσωπικά είναι ένα project γιατί είναι ένα παιδί 17 χρονών. Οπότε θέλαμε εδώ και καιρό να το χρησιμοποιήσουμε και θέλουμε να τον βοηθήσουμε γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι έχει το μέλλον μπροστά του. Ναι. Κόψε, χαμογέλασα πριν, γιατί μίλησες για play-off, μίλησες για διεκδίκηση πρωταθλήματος. Διεκδίκησα ότι θα διεκδικήσουμε, Ναι. θα πάρουμε τις πιθανότητες που έχουμε για να διεκδικήσουμε το πρωταθλήμα. Αυτό. Δεν αναφέρθηκε η λέξη, δεν πήγε από το στόμα σου η λέξη κύπελλο. Δεν υπάρχει στην άκρη του μυαλού και κάτι περισσότερο στο κύπελλο. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν με ξέρετε περισσότεροι, σαν μπορούμε να σαν δηματοφύλακα, σαν προπονητή, αλλά σαν άτομο. Είμαι πολύ ρεαλιστής. Έτσι. Σίγουρα μέσα μου και πάντα σε κάθε προσπάθεια που κάνω, γιατί αυτή ήταν και η καριέρα μου σαν ποδοσφαιριστής, δηλαδή να επιδιώκω το αδύνατο, αλλά πάντα έχω το ρεαλισμό και ξέρουμε ότι από εδώ και πέρα οι ομάδες που θα αντιμετωπίσουμε είναι ομάδες Super League 1 από τη θέση 6 και πάνω. Το κύπελλο για μας είναι μια ξεχωριστή εμπειρία γιατί δίνει τη δυνατότητα σε παιδιά τα οποία είτε παίζαν στην Super League 2 είτε πέρσι παίζαν στη Γάμα Εθνική, έχουν τη δυνατότητα να ανταγωνιστούν παιδιά τα οποία είναι στη Super League 1. Άρα να δούμε τις δυνατότητες των ίδιων των παιδιών και τις ίδιες της ομάδας. Κερδίσατε και παίκτες για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Το είπα. Νομίζω το είπα ξεκάθαρα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.